παίζει κοντά με τον Βίντρα να περνά την πάσα μπροστά. Πέρασε η μπάλα από τον Ιωάννου. Ο Κλέιτον πέρασε ωραία στον Ντάρμπισχαϊρ που φεύγει απέναντι από τον Βάντερμαν. Έχει σηκώσει το σημαίακι ο βοηθός. Είναι ελάχιστα πιο μπροστά. Βλέπετε, μας βοηθάει η γραμμή του χόρτου. Ο Εφρέμ ετοιμάζεται και εκτελεί το κόρνερ προς το μέρος του Μιλάνοφ που είναι ακάλυπτο στο ύψος της περιοχής. Έκανε το σούτ από πολύ κοντά. Χάθηκε η ευκαιρία με τον Μπαράλ. Και την στιγμή που κάνει το σούτ βλέπετε ότι καλύπτεται ο Μπαράλ, ο οποίος από κοντά κάνει μια δύσκολη προσπάθεια, είναι γεγονός. Πήγαινε με πολύ δύναμη η μπάλα. Στο μισό γήπεδο και να παίξει στην κόντρα επίθεση, φαίνεται ότι εφαρμόζει το δεύτερο. Μάλιστα, ήταν σωστή υπόδειξη για τον Βάντερ, ήταν λίγο πιο μπροστά. Πάω και στον Ανδρέα Βιολάρη. Αγκαλιασμένοι ο Βίντρα και ο Μερκής. Εκτελέστηκε το κόρνερ από τον Εφρέμ. Βγήκε ο Παναγί, έχασε την μπάλα από κοντά. Δεν μπόρεσε ο Πιέρος ο Σωτηρίου να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Είναι η προηγούμενη φάση. Κοιτάξτε τον Παναγί εδώ που χάνει την μπάλα και ο Σωτηρίου γυρίζει μεν, αλλά δεν είναι στην. Ίσως να κάνει και φάουλ εκεί. Η Ομόνοια ναι μεν δείχνει ότι μπορεί να βγει με προϋποθέσεις στην αντεπίθεση, αλλά δεν ολοκληρώσει κάποια προσπάθεια. Βάντερ. Για να δούμε τώρα το σούτ, αποκρούει ο Παναγής σε κόρνερ. Το σούτ από τον Μπαράλ. Πολύ δυνατό. Εκτελεί στο 26ο λεπτό το κόρνερ, περνάει μπάλα από όλους. Δεν υπάρχει κανείς παίκτης του ΑΠΟΕΛ και απομακρύνεται. Μαργάσα. Πάρα πολύ ωραία πάσα από τον Χριστοφή στο Δημητρίου. Ζητά και μπάλα στον κενό χώρο. Ο Χριστοφή το παίρνει πάνω του ο Δημητρίου και κερδίζει την μπάλα και είναι έτοιμος να κάνει την σέντρα στον Χριστοφή, στον Κλέιτον, ο οποίος έκανε το σούτ. Είναι η πρώτη μεγάλη ευκαιρία της Ομόνοιας στον αγώνα. Καταγράφεται στο 28ο λεπτό με τον Κλέιτον. Σωτηρίου. Βάντερ πάει με προϋποθέσεις τώρα του ΑΠΟΕΛ. Πηγαίνει κατά μέτωπο ο Βάντερ. Περιμένει ο Μπαράλ την πάσα του. Ο ίδιος θα κάνει το σούτ και θα κερδίσει το κόρνερ. Ο Γιαμπερέ από κοντά με δεύτερη προσπάθεια θα χάσει μεγάλη ευκαιρία. Στο ημίωρο, στο 30ο λεπτό λοιπόν. Ο Μπαράλ. Μιλάνοφ. Σέντρα απέναντι, περνάει μπάλα. Εφρέμ θα κάνει το σούτ και θα στείλει την μπάλα out. Τους παίχτες του κέντρου, Μαρκάσα, Τουρέ και Κλέιτον, να προσπαθούν να κρατήσουν μπάλα και να οργανώσουν το παιχνίδι. Για να δούμε την φάση τώρα. Με τον Μπαράλ να κάνει το σούτ, την μπάλα κοντράρει στον Βίντρα και καταλήγει κόρνερ. Μπορείς να ολοκληρώσεις, Ανδρέα. Στέλνει την μπάλα προς την εστία ο Παναγί. Δεν απομακρύνθηκε η μπάλα, προσπαθεί ο Γιαμπερέ. Έχει σφυρίξει πέναλτι ο Μασάς. Χέρι, δείχνει το χέρι ο Μασάς. Ντάρμπισχαϊρ, ανοιχτό χέρι, μπάλα χτυπά. Μπροστά στον διαιτητή γίνεται η φάση. Στο χέρι του καθαρά. Δύο συμπαίκτες στην εθνική ομάδα αντίπαλοι με τον Πιέρο Σωτηρίου να εκτελεί και να στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-0 το ΑΠΟΕΛ στο 44ο λεπτό. Ήταν ομολογουμένως πολύ καλή η εκτέλεση. Στη γωνία πάει στο παραθυράκι μπάλα. Πέφτει μεν σωστά ο Παναγία, αλλά είναι αδύνατον να αποκρούσει. Και ο Νικόλας Ιωάννου απομακρύνει. Σωτηρίου ζητά ο Μπαράλ στον κενοχώρο και είναι μόνος απέναντι από τον Παναγί. Τώρα τον κλείνουν. Έχουμε δεύτερο πέναλτι σε διάστημα 2 λεπτών. Εδώ ξαναβλέπουμε την φάση. Ο Μπαράλ είναι κάτοχος της μπάλας. Ο Σοηλέδης πέφτει. Για να το δούμε και από εδώ. Δεν παίρνει μπάλα ο Σοηλέδης. Τώρα εκτελείται το πέναλτι και έχουμε το 2-0. Ο Μπαράλ εκτέλεσε και σημείωσε το 2-0. Απρόσμενη εξέλιξη μέσα σε 3 λεπτά και στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου το ΑΠΟΕΛ πετυχαίνει και δεύτερο γκολ με τον ίδιο τρόπο, με πέναλτι, με τον Νταβίτ Μπαράλ να σημειώνει το τρίτο του γκολ στο πρωτάθλημα. Ακριβή παλιά με στόχο τον Εφρέμ, ο οποίος υποδεικνύεται σε αντικανονική θέση. Ετοιμάζεται ο Φλωρέσκου. Βάντερ τώρα εκτέλεσε για να παίξει με τον Εφρέμ, ο οποίος έκανε το σούτ, αποκρούστηκε η μπάλα κόρνερ. Ήταν καλή ευκαιρία αυτή για το ΑΠΟΕΛ. Δημητρίου, η σέντρα στην περιοχή, έγινε η κεφαλιά από τον Κλέιτον, η μπάλα περνά έξω, καλή στιγμή για την Ομόνοια.
Ετοιμάζουν ακόμα μια αλλαγή στην Ομόνοια και θα πάω σε λίγο στον Ανδρέα Βιολάρη για να μας ενημερώσει. Καθώς ο Εφραίμ είναι έτοιμος και κάνει το σουτ και ο Παναγί πέφτει και διώχνει την μπάλα σε κόρνερ. Να λοιπόν η πρώτη καλή ευκαιρία για το ΑΠΟΕΛ στο δεύτερο ημίχρονο. Η κεφαλιά που έγινε ο Ντάρμπισχάιρ κινήθηκε από αντικανονική θέση σύμφωνα με την υπόδειξη του βοηθού. Γέρνει λίγο το σώμα προς τα εμπρός. Είναι στην ίδια ευθεία με τον... Ήταν οριακή η φάση. Εκτέλεσε ο Βάντερ, έγινε το σουτ, απομακρύνθηκε η μπάλα και έφτασε στον Μιλάνοφ, από τον Παράλ έγινε το σουτ. Κράτησε την μπάλα στην κατοχή του Κλέιτον, μπήκε και στην περιοχή, έδωσε στον Σοηλέδη, η σέντρα είναι καλή, έγινε η κεφαλιά πάνω από την εστία και κόρνερ, αυτή ήταν πολύ καλή ευκαιρία για την Ομόνοια. Με ένα φάουλ από τον Κλέιτον και ο Μωράης μαζί με τον Ντάρμπισχάιρ. Εδώ γίνεται το λάθος και έχει ευκαιρία ο Ντάρμπισχάιρ και σημειώνει το 2-1. Να λοιπόν που η Ομόνοια είναι ζωντανή στο 87ο λεπτό. Στο 87ο λεπτό λοιπόν ο Ματ Ντάρμπισχάιρ μπαίνει στην περιοχή του ΑΠΟΕΛ και κάνει ένα πολύ δύσκολο σουτ για τον Βάτερμαν που έβγαινε στέλνοντας την απέναντι γωνία την μπάλα και μειώνοντας το σκορ. Είναι λίγα τα λεπτά. Όμως η Ομόνοια έχει την δυνατότητα να διεκδικήσει βαθμολογικό κέρδος.